Τι θέλεις από μένα, ρε γαμώτο? Τις 80.000 σου θέλεις? Δεν τις έχω τις 80.000 σου. Τις μοίρασα στους φίλους μου. Τι άλλο θέλεις λοιπόν, θες εκδίκηση? Σε εμπιστεύτηκα. Και βέβαια με εμπιστεύτηκες. Άλλωστε είμαι ένας επαγγελματίας. Με ρώτησες τι δουλειά κάνω. Και σου είχα πει. Λυπάμαι πάρα πολύ που πληγούς, αλλά πρέπει να φύγω. Δεν θα πας πουθενά. Αν περάσεις την πόρτα θα σε σκοτώσω. Δεν σε πιστεύω. Θα πυροβολείς κάποιον με γυρισμένη την πλάτη. Α! Τι έπαθες? Τρελάθηκες? Θέλω να με παρακαλέσεις. Άντε γαμίσου, δεν παρακαλάω κανέναν. Δεν μπορώ να αλλάξω τον εαυτό μου. Παρακάλεσέ με. Δεν σε παρακαλάω ρε, τρελαμένη. Εγώ δεν έβλαψα ποτέ κανέναν. Δεν σκότωσα ποτέ κανέναν. You make my blood pound faster. You make the rain fall harder. You make the room spin round as I stand real still. We built a house on sand. You feed your baby water, and now my heart beats fast. So much for peacefulness.